Αυτό είναι το περιβάλλον εργασίας της Συμπελέκ για τα ψαλίδια. Ο υπολογιστής είναι αφής και αυτή τη στιγμή τον βλέπουμε σε έναν εξομοιωτή σε υπολογιστή. Αυτό είναι το κουμπί που θα ανοίγει και θα κλείνει το ψαλίδι μας. Εδώ βλέπουμε το πάχος του μετάλλου. Αυτή η γραμμή είναι για τον οδηγό. Είτε του βάζουμε την αξία του, είτε μπορούμε να το στείλουμε πίσω για παρκάρισμα. Αυτή είναι η λειτουργία υποχώρησης του οδηγού κατά το κόψιμο. Και αυτό το ψαλίδι σε αυτόν τον εξομοιωτή το έχω παραμετροποιήσει ότι χρειάζεται 2 δευτερόλεπτα για να κατέβει ολόκληρη η λάμα. Για να κόψει δηλαδή η λάμα στο 100%. Επομένως, για να κάνω έναν πιο ωφέλιμο κύκλο και μικρότερο, σε ένα μικρότερο κομμάτι που θα ήθελα τη μισή λάμα, το βάλω να κατέβει το 50%. Έχω ανοίξει επίσης τη λειτουργία της διαχείρισης της συγκράτησης. Αυτό μπορεί να γίνει σε οποιοδήποτε ψαλίδι, μεσολαβώντας μία υδραυλική ηλεκτροβαλβίδα στις βεντούζες. Και ο λόγος της ύπαρξής της είναι όταν χρειάζεται να κόψουμε εξωτικά υλικά, όπως ακριλικά, λεξάν, διάφορα αλουμίνια και θέλουμε να μην τραυματίσουμε τα υλικά. Στη συνέχεια έχουμε και τον αριθμό κομματιών. Κάτω λειτουργίες εδώ πέρα είναι η συγκράτηση, αν θα είναι ανοιχτή ή όχι, σε αυτό το κόψιμο. Και αυτή εδώ πέρα η λειτουργία είναι αν το κομμάτι που θα κόψουμε θα πέσει πίσω ή η συγκράτηση θα μείνει επάνω και ο οδηγός θα το φέρει μπροστά στο χρήστη. Επομένως, πάμε να φτιάξουμε ένα πρόγραμμα με 2 βήματα. Έχουμε μία λαμαρίνα, την οποία θέλουμε να τη χωρίσουμε σε 2 κομμάτια. Είναι 1,2 χιλιοστά το πάχος της. Στο ένα το βήμα θέλουμε 450 θέση οδηγού. Θα είναι 30 κομμάτια αυτά. Η συγκράτηση την βάλω στο 80%. Επειδή είμαστε 450, θέλω τη συγκράτηση ανοιχτή. Στο δεύτερο κόψιμο θα είναι 486. Όλες οι υπόλοιπες παραμέτρους εκτός από το μήκος που αυτή τη φορά θέλουμε να πέσει μόνο η μισή λάμα για να κάνω όσο το δυνατόν γίνεται έναν πιο γρήγορο και ωφέλιμο κύκλο. Και επειδή δεν θέλω να μπερδευτούν τα κομμάτια μου, θέλω την τάνα από την αρχή να τη μοιράσω στα 2. Θα βάλω το δεύτερο κομμάτι να μπορώ να το πάρω από μπροστά.